Καλησπέρα σας, είμαι ο Ιάννης Αλεξανδρής, εκπρόσωπος της Εθνικοσοσιαλιστικής Νεολαίας Ελλάδος και θα σας απαντήσω στα ερωτήματα τα οποία μου έθεσαν. Να σας απαντήσω. Λοιπόν, ποιοι είμαστε? Η Εθνικοσοσιαλιστική Νεολαία Ελλάδος αποτελείται από μια διοικητική επιτροπή 6 μελών, η οποία θα διαλυθεί μετά την προσχώρηση ενός αριθμού μελών για την πραγματοποίηση εκλογών. Οι υποψήφοι, σε αυτό το σημείο να πω ότι δεν χρειάζεται να είναι από ένα μέρος της Ελλάδας. Στις εκλογές αυτές θα εκλεχτεί ο πρόεδρος, ο αντιπρόεδρος και ο γραμματέας και οι αντικαταστάτες τους. Και μάλιστα να τονίσω ότι τα μέλη τα οποία είναι τώρα στην τωρινή Διοικητική Επιτροπή δεν θα φύγουν από την οργάνωση. Όχι, φίλοι μου, θα είστε εδώ πέρα, θα δώσετε αγώνες μαζί μας. Επίσης, τώρα πάμε στο δεύτερο ερώτημα, το οποίο συμβαδίζει και με το στόχο μας. Δηλαδή, γιατί δημιουργηθήκαμε? Δημιουργηθήκαμε για να αφυπνίσουμε την ελληνική νεολαία και τον ελληνικό λαό γενικά. Και επίσης, να πω ότι με την εγγραφή σας υπόσχεστε ότι θα δώσετε αγώνες για Χριστό και για πατρίδα, δηλαδή για την Ελλάδα και για τον Χριστό. Καλό βράδυ και καλούς αγώνες, αδέρφια.